Hello everyone, this is Michael Michailidis of Ancient Greece Revisited, and as we promised in the shorts that you might have seen, we are in a magical place to introduce you to a great work that's been done here, because we're about to witness the first Hellenic temple that is being erected for ritual purposes. Not as a museum piece, not as decoration, but for liturgical purposes, for those who want to practice the Greek faith, the Greek religion. And I'm here to speak with the man who's the driving spirit behind this work. We're going to conduct this discussion in Greek because that's the language he's most comfortable with. So thank you, enjoy. Don't forget to like, subscribe. It's really, really helpful for us. And don't forget the survey, as Adam, the other half of Ancient Greece Revisited, keeps reminding me. So we're going to switch to Greek, and I hope you enjoy, because this, we believe, is a pretty important moment for those who take those things seriously. Ευάγγελε, καλησπέρα. Καλησπέρα, Μιχάλη. Βρισκόμαστε σε ένα μαγικό μέρος, το οποίο θα ήθελα να μας το συστήσεις εσύ. Εγώ το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι μας δέχτηκες με όλη τη φιλοξενία που θέλουμε να πιστεύω ότι ακόμα χαρακτηρίζει το λαό μας. Μας έκανες μια πάρα πολύ ωραία εισαγωγή, μας τάισες, μας πότισες και εδώ είμαστε. Θα προσπαθήσουμε να ανταποδώσουμε στο βαθμό που μπορούμε αυτή τη χάρη. Σας ευχαριστώ εγώ θερμά για την παρουσία σας εδώ και αυτή την προβολή που κάνετε σε κάτι το οποίο αγαπάμε πάρα πολύ. Πολλοί άνθρωποι έχουμε εμπιστευτεί ουσιαστικά όλο το μέλλον, αυτό που ονομάζουμε αρχαίο ελληνικό τρόπο ζωής, αρχαία ελληνική θρησκεία, που είναι ένα σύμπλεγμα αξιών. Το έχουμε εμπιστευτεί λοιπόν στην εύνοια των θεών, των θείων δυνάμεων, οι οποίες πιστεύουμε ότι μας οδηγούν. Και εμείς απλά υπηρετούμε την δική τους παρουσία, η οποία ποτέ δεν έλειψε από την Ελλάδα, όπως ποτέ δεν έλειψε από τον ελληνικό κόσμο. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι ο ελληνικός κόσμος δεν απλώνεται μόνο στον κυρίως ελληνικό χώρο, αυτό που ονομάζουμε σήμερα ελληνικό χώρο, αλλά αγκαλιάζει όλη την Ιφίλιο, όλους τους ανθρώπους, και είναι ένα σύστημα αξιών όπου κάθε άνθρωπος του πλανήτη μπορεί, αν το επιθυμήσει και αφού μάθει τι είναι, να ενταχθεί. Μίλησες πρώτα για φιλοξενία. Η φιλοξενία για μας είναι κάτι που δεν το προσπαθούμε. Είναι τρόπος ζωής. Δηλαδή χαιρόμαστε να δίνουμε. Δεν θέλουμε να παίρνουμε, πρωτίστως θέλουμε να δίνουμε. Γιατί έτσι αισθανόμαστε όμορφα, γιατί και εμείς πήραμε. Λαμβάνουμε λοιπόν, και αυτό που λαμβάνουμε θέλουμε να το αποδώσουμε. Αυτό είναι η φιλοξενία. Άρα για μας είναι ένα βασικό σημείο. Θα μου πεις, μα και άλλοι λαοί δεν έχουν τη φιλοξενία. Βεβαίως και άλλοι λαοί έχουν τη φιλοξενία. Αλλά για μας είναι ένα μόνο συστατικό του ελληνικού τρόπου ζωής. Αυτό που ξεχάσαμε. Γιατί κάποια στιγμή δυστυχώς ξεχάσαμε πολλά πράγματα. Εμείς οι Έλληνες από το παρελθόν μας. Και ξεχάσαμε πολλά πράγματα από τον τρόπο με τον οποίο φερόμαστε. Έτσι λοιπόν τώρα είμαστε εδώ στην Αρκαδία. Η Αρκαδία για μας είναι ένα ιερό μέρος, γιατί ταυτίζεται με πανάρχες λατρείες, με σεβασμό στη φύση. Είναι το αρκαδικό ιδεώδες, αν κάποιος το έχει ακούσει σαν όρο, αν όχι ας το μελετήσει να δει τι σημαίνει αρκαδικό ιδεώδες. Αρκαδικό ιδεώδες σημαίνει ο τρόπος να ζούμε μαζί στη φύση, όπου η φύση δεν είναι για να την καταστρέφουμε, η φύση δεν είναι για να την εκμεταλλευόμαστε μόνο, είναι για να ζούμε μαζί της, γιατί και εμείς είμαστε μέρος της φύσεως. Έτσι λοιπόν ήρθαμε στην Αρκαδία και αυτή είναι μια προσπάθεια που δεν θα μπορούσε να γίνει χωρίς τον εμπνευστή και αυτόν ο οποίος επένδυσε και χρήματα και ψυχή και όραμα, τον Μανώλη το Χελιώτη, τον οποίον θερμά ευχαριστώ, που είναι Έλληνας του εξωτερικού, είναι γιατρός από τη Μεγάλη Βρετανία και ο οποίος ήρθε εδώ μαζί, ήρθαμε μαζί εδώ, επιλέξαμε τον τόπο, ή αν θες καλύτερα ο τόπος μας επέλεξε, και αποφασίσαμε εδώ να κάνουμε ένα κέντρο επανελληνισμού. Είναι ένας όρος που πολύ ακούγεται, αλλά πίστεψε με Μιχαλή, θέλει έργο, θέλει πόνο, θέλει θυσίες, δεν θέλει λόγια. Και θέλει και μια σοβαρότητα, όχι σοβαροφάνεια, σοβαρότητα, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και να δημιουργήσουμε κάτι καινούριο, κυρίως για τις γενιές που έρχονται.
Σε όλο αυτό το μεγάλο χώρο λοιπόν, ο οποίος συνεχώς αυξάνεται σε στρέμματα, είμαστε ήδη στα 170 στρέμματα και μεγαλώνει αυτός ο χώρος, φιλοδοξούμε να χτίσουμε ένα κέντρο, ας μου επιτραπεί ο όρος, εκπαιδεύσεως κυρίως των νέων γενιών, των νέων ανθρώπων που έρχονται, ούτως ώστε να ξαναφέρουμε και πάλι, και θα αγωνιστούμε γι' αυτό, το αρχαίο ελληνικό αξιακό σύστημα μαζί με τους προγόνους θεούς και θεές. Δεν είναι μια ουτοπία. Αυτοί δεν μας ξέχασαν. Εμείς τους ξεχάσαμε. Και είναι καιρός να τους ξαναβρούμε. Έτσι λοιπόν εδώ τώρα στεκόμαστε μπροστά από, όπως πολύ καλά είπε στην εισαγωγή, στον πρώτο λειτουργικό ναό της αρχαίας ελληνικής θρησκείας που θα επιδιώξουμε με όλες τις δυνάμεις μας να επανέλθει στον τόπο που γεννήθηκε. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα έρθει σε σύγκρουση με νεότερα θρησκευτικά δόγματα και δεν υπάρχει λόγος. Εμείς πιστεύουμε σε αυτό και αυτό θα σας δείξουμε. Τώρα από εκεί πέρα είναι επιλογή του κάθε ανθρώπου το τι θα κάνει. Έτσι λοιπόν δημιουργήσαμε τον πρώτο λειτουργικό ναό της αρχαίας ελληνικής θρησκείας ή όπως θες πες το ελληνικής εθνικής θρησκείας, δεν θα κολλήσουμε τώρα στον όρο, θα κολλήσουμε στην ουσία, στη λατρεία των προγόνων και των θεών μας. Και είναι αυτός που τώρα, εδώ και 6 μήνες περίπου, έχει ξεκινήσει να φτιάχνεται. Υπέροχα. Και δεδομένου και το χρόνο που είναι πάντα περιορισμένος, θέλω να μπω στο ζουμί αυτό που είπες. Γιατί προφανώς ένα τέτοιο έργο έχει ιστορικές προεκτάσεις, αρχαιολογικές προεκτάσεις. Μπορείς να μας πεις για το πώς ο χώρος σε επέλεξε αντί για το αντίθετο. Ερχόμενος όπως ήρθαμε, με ρωτήσαν, επειδή φαίνεται να ξέρω 2 πράγματα για το θέμα, τι σήμαινε η Αρκαδία στην αρχαία Ελλάδα, και το πρώτο πράγμα που είπα ήταν ο τόπος του Πανός, και χάρηκα που βγήκα σωστός, γιατί με το που μπήκαμε στο ναό είπες ότι θα είναι το ιερό του Πάνα. Αυτός είναι ο ναός του Πανό. Σας το είπα. Εδώ λατρεύεται ο Παν και ο Δίας. Ο Παν και ο Δίας. Αλλά θέλω να μπω στην ουσία που είναι η πνευματική διάσταση. Δηλαδή, πάρα πολύ, και σίγουρα και από αυτούς που μας ακούνε, αν και πάντα το κοινό ενός καναλιού είναι αυτό που λένε biased, έτσι, είναι προεπιλεγμένο για να τους αρέσουν αυτά που λες λίγο πολύ, αλλά ακόμα και σε εμάς έχω αμφιβολίες κατά πόσο μπορεί να υπάρχει μια αναβίωση λειτουργικού χαρακτήρα. Θα σου απαντήσω. Με δεδομένο ότι αυτή η μεγάλη γραμμή της αρχαίας ελληνικής λατρείας διεκόπη. Και αυτό είναι το πρώτο που ρωτάω και στέκομαι όποτε συναντάω ανθρώπους σαν εσένα. Ή συγκρίναμε πριν σε ιδιωτική μας συζήτηση τη γιόγκα, τις παραδόσεις που έρχονται από την Ασία, τον βουδισμό και σίγουρα την χριστιανική θρησκεία. Όλες αυτές έχουν μια αδιάκοπη γραμμή από τον Ιησού Χριστό, όποιος και αν ήταν, όπου και αν υπήρξε, στους πρώτους μαθητές, τους δεύτερους, τους τρίτους. Ένας άνθρωπος που θεωρεί σήμερα χριστιανό έχει ακούσει το Ευαγγέλιο από κάποιον που το άκουσε, από κάποιον που το άκουσε, από κάποιον που το άκουσε από τον ίδιο τον Ιησού. Η ερώτηση σου είναι πάρα πολύ ωραία. Θα σου απαντήσω αμέσως. Αυτό που ονομάζουμε ελληνική κοσμοθέση των πραγμάτων και ελληνική θρησκεία, ξέρεις τι ιστορία έχει αποδεδειγμένα πίσω σε χρόνια? Γύρω στα 7.000 χρόνια. Μου μίλησες για χριστιανισμό. Ο χριστιανισμός έχει το minimum, μάλλον το maximum, 2.000 χρόνια. Maximum. Εδώ θα πούμε και για ένα άλλο ψέμα τεράστιο το οποίο διαδίδεται, και βεβαίως ο πολύς ο κόσμος θα έχει αυτή την απορία την οποία έχεις και εσύ. Δηλαδή, πώς είναι δυνατόν αφού κάτι έχει τελειώσει? Ψέμα. Γιατί αλλιώς δεν θα έκλεινε τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν το 529 η Πλατωνική Ακαδημία. Άμα ήταν άχρηστη η Πλατωνική Ακαδημία και δεν υπήρχαν Έλληνες στο θρήσκευμα, δεν θα έπρεπε να την αφήσει και να μην ασχοληθεί μαζί της ο Ιουστινιανός? Όμως γνωρίζουμε, το 529 την κλείνει. Όπως γνωρίζουμε, υπάρχει η Ιουστινιάνιος νομοθεσία, η οποία λέει όσοι καίνε θυμία μας τους Έλληνες θεούς θα πάνε φυλακή, όσοι τελούν θυσίες θα εκτελεστούν. Άρα σημαίνει πως υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος πιστεύει σε αυτή τη θρησκεία. Και είναι ένα ψέμα λοιπόν. Αυτό θέλω να σου πω. Θα μπορούσα να μιλάμε και να σου θέσω πολλά άλλα παραδείγματα. Μέχρι εκείνα τα χρόνια σαφέστατα. Θα σε πάω τώρα στη δυναστεία τη Μακεδονική. Μην ξεχνάς ότι είμαι και ιστορικός και αρχαιολόγος. Οπότε όλα αυτά που λέω σαφώς και τα στηρίζω σε πηγές, γιατί δεν μιλάω χωρίς πηγές. Δηλαδή μέχρι τη δυναστεία των Μακεδόνων, 1ο αιώνα μετά Χριστόν,
έχουμε ελληνική θρησκεία στη Μάνη, για παράδειγμα. Επίσης, έχουμε την αυτοκρατορία της Νικαίας στο Βυζάντιο, 13ος αιώνας, όπου το 13ο αιώνα μπαίνει, λέει, ο αυτοκράτορας και έχερον, λέει, όταν μπήκε στη Θεσσαλονίκη, και η της ημετέρας θρησκείας, με ήτα το ημετέρας, της δικής μας δηλαδή. Ναι, της δικής μας, της χριστιανικής δηλαδή, έλεγε ο χριστιανός, και είτε ελληνίζοντες. 13ος αιώνας μετά Χριστόν. Και θα σε πάω πολύ γρήγορα στο Γεώργιο Γεμιστό η Πλήθωνα, ο οποίος βεβαίως δήλωνε ότι η θρησκεία του είναι η ελληνική, η αρχαία ελληνική. Και μιλάμε για ποιον? Για το δάσκαλο του Κωνσταντινού Παλαιολόγου. Μιλάμε για τον ιδρυτή του δυτικού ουμανισμού. Τον δάσκαλο ουσιαστικά των Μεδίκων και της Πλατωνικής Ακαδημίας που ανοίγει στη Φλωρεντία. Και μιλάμε εδώ για 15ο αιώνα μετά Χριστόν. Άρα καταλαβαίνουμε πως υπήρχαν πάντοτε εστίες οι οποίες συντηρούσαν αυτή που ονομάζουμε ελληνική θρησκεία, που δεν είναι μια θρησκεία ως δόγμα όπως τη φανταζόμαστε σήμερα. Μου μίλησες για Ευαγγέλιο. Okay. Το ελληνικό είναι πολύ πιο ανοιχτό. Η ελληνική θρησκεία μας είναι όλη φύση. Θρησκεία μας είναι κάθε τι που αναπνέει. Θρησκεία μας είναι κάθε τι που έχει ζωή. Που έρχεται δυστυχώς ένας άλλος τρόπος, ο οποίος λέει ότι είναι πάνω από τη γη, επί της γης, πιο ψηλά, κάτω από τη γη σου ανήκει. Σε ποιον ανήκει? Στον άνθρωπο. Θα τρελαθούμε. Γι' αυτό φτιάξαμε έτσι τον κόσμο μας. Γι' αυτό καταστρέφονται. Σίγουρα Καταστρέφονται τα πάντα γύρω μας. Καταλυτικές διαφορές. Άρα έχουμε καταλυτικές διαφορές. Που πρόσεξε κάτι να σου πω όμως. Εγώ δεν έχω διαφωνίες, γι' αυτό στην Αρκαδία εδώ που έχουμε έρθει. Μας αγαπάνε όλα τα χωριά εδώ γύρω, τους αγαπάμε όλους. Συζητάμε με όλους, ανταλλάσσουμε απόψεις. Δεν έχουμε ένα φανατισμό, ένα ζηλωτισμό που θα δούμε αντίπαλο τον Ορθόδοξο χριστιανό αδελφό μας, αδελφή μας. Πρόσεξε, είναι σημαντικό αυτό. Είναι σημαντικό και εκεί θα ήθελα να πω κάτι, επειδή οι άνθρωποι που μας ακούνε είναι κυρίως του εξωτερικού, αγγλόφωνες, γαλλόφωνες, που μπορεί να μην το γνωρίζουν, ότι όπως και αν το αντιλαμβάνονται οι άνθρωποι της ελληνικής υπαίθρου σήμερα, βιώνουν μία σύνδεση με το αρχαίο παρελθόν. Σαφέστατα. Αυτό είναι κάτι που μπορώ να το διαπιστώσω και να το ομολογήσω, ότι ασχέτως το βάθος το οποίο μπορεί να φτάσουν τα διαβάσματά τους, η γνώση τους, ο νους που διαθέτουν, η καρδιά τους έχει μια τροπή, να το πω έτσι πιο ωραία, προς την αρχαία Ελλάδα με έναν τρόπο που δεν το περίμενα. Με έναν περίεργο τρόπο. Με έναν περίεργο τρόπο. Δηλαδή, συγκεκριμένα έτσι, θυμάμαι, επειδή μιλάγαμε και με τον Γιάννη που είναι υπεύθυνος των εκδόσεων Κάκτος, και μας μίλαγε. Ο Γιάννης ο Λεβέντης. Ναι, ο Γιάννης ο Λεβέντης, ο οποίος ο θείος του Οδυσσέα, ιδρυτής του Κάκτου, πολύ καλός μου και έκανε αυτό το μεγάλο έργο της μετάφρασης, του μεγαλύτερου μεταφραστικού έργου στη σύγχρονη γλώσσα. Εκπληκτικό έργο. Στην ιστορία. Και μας έλεγε ο Γιάννης, ο οποίος είναι της δικής μας γενιάς, για τον Οδυσσέα που είναι μια γενιά πίσω, ότι ερχόντουσαν άνθρωποι από τα χωριά με τα αγαθά τους, καρπούζια, κρυάρια, για να τα φέρουν στον Οδυσσέα που έφερε τους αρχαίους. Και κάποια στιγμή τον ρώτησα τον Γιάννη, του λέω, αυτοί οι άνθρωποι είχαν διαβάσει? Μου λέει, όχι. Δεν χρειάζεται, δεν είχαν διαβάσει. Είναι κάτι μαγικό, αλλά μαγικό, είχαν ακούσει ότι αυτός ο άνθρωπος εκεί πέρα ξαναφέρνει πίσω τους αρχαίους. Και κάπως ο άνθρωπος της υπαίθρου συγκινήθηκε. Είναι φοβερό. Γι' αυτό σου είπα πριν, εμείς δεν έχουμε καμία αντιπαλότητα με τους ανθρώπους, τους συμπατριώτες μας. Τους αγαπάμε, μας αγαπάνε, ανταλλάσσουμε απόψεις, έρχονται εδώ, μιλάμε, πάμε εμείς στο χωριό, στα μαγαζιά. Δεν είμαστε εξωγήινοι. Ναι. Εντάξει. Δεν είμαστε εξωγήινοι. Είμαστε άνθρωποι που έχουμε χέρια, πόδια. Απλά έτυχε να πιστεύουμε σε μια θρησκεία που έχει τουλάχιστον 7.000 χρόνια παρουσία σε αυτή τη γη. Σε ένα σύστημα αξιών. Και επιτέλους πρέπει να σταματήσουν αυτή η διωγμή, αυτό είναι το μήνυμα, το οποίο η σύγχρονη νεοελληνική εξουσία, όχι οι άνθρωποι, μέχρι σήμερα μας απαγορεύουν να έχουμε τους ναούς μας απαγορεύουν να λατρεύουμε τους θεούς μας απαγορεύουν με έναν απολυταρχικό τρόπο να θρησκευόμαστε στη θρησκεία των προγόνων μας και ηρώων μας. Είναι σαν να λέμε ότι μιλάνε για Αλέξανδρο, μιλάνε για Σοκράτη, μιλάνε για Πλάτωνα, μιλάνε για Ηράκλειτο, μιλάνε για Λεωνίδα, αλλά το ερώτημα είναι αυτοί τι ήταν, σε ποιους θεούς πιστεύανε. Πώς τους οικειοποιείστε ενώ τους βρίζετε. Πώς δηλαδή εμένα μου απαγορεύεις να έχω το δικό μου ιερό χώρο, να πηγαίνω στον
Παρθενώνα και να μου δίνεις το δικαίωμα να ανάψω ένα θυμίαμα προς τους θεούς μου. Γιατί, τι θα σου κάνω. Εμείς σεβόμαστε τη θρησκευτική πίστη κάθε ανθρώπου, το δικαίωμά του και τις ελευθερίες τους, όπως σεβόμαστε και τον όποιο τρόπο σκέψεως έχει, αλλά θα σεβαστούν και αυτοί το δικό μας. Και ο δικός μας δεν είναι ξένος, δεν είναι από πουθενά αλλού, είναι από την πατρίδα μας, από εδώ, από τα χώματά μας. Θα αγωνιστούμε λοιπόν υπερβομών κυριολεκτικά και υπερεστιών. Ναι. Και πάνω εκεί, επειδή είπες κάτι που μας ενδιαφέρει πάρα πολύ, έτσι κάποιες φορές το παρουσιάζω όπως στο σχολείο κάναμε τη μέθοδο των 3 και λέγαμε, ας πούμε, αν ο Γιάννης έχει 5 μήλα και τα πουλάει για 8 ευρώ, αν είχε 15 πώς θα τα πουλάγε. Λέμε, σε αυτή την ψεύτικη κατ' εμάς εικόνα που αντιστοιχεί στην αρχαία ελληνική αισθητική, που είναι αυτή που σωστά αποκαλείς έτσι kitsch, που είναι αυτή των λευκών μαρμάρων, των λευκών αγαλμάτων. Αν σε αυτήν την αισθητική αντιστοιχούσε ένας αντίστοιχα λευκός νους, έτσι όπως μαθαίνουν σήμερα πάρα πολύ τους αρχαίους Έλληνες, αφηρημένα και αποκομμένα, κατά την άποψη μου, εάν βάζαμε στην αισθητική ζωή, δηλαδή εάν βάζαμε τα χρώματα, κάπως έτσι θέλουμε να το παρουσιάσουμε, πώς θα ήταν αυτός ο έγχρωμος αρχαιοελληνικός νους. Και εκεί θέλω να σου πω και το εξής. Στη δική μας πορεία προσπαθούμε να αποφύγουμε ένα μεγάλο ατόπιμα, το οποίο είναι εν αγνία μας να προβάλλουμε σύγχρονα πράγματα πίσω στην αρχαία Ελλάδα. Πολύ ωραία. Θα σου απαντήσω και σε αυτό. Δεν μπορώ εγώ, όταν βρίσκω έναν αγωγό του 5ου π.Χ. αιώνα, να κηρύσω το χώρο αρχαιολογικό και να λέω stop, δεν θα χτίσεις. Έτσι. Πάνω σε αυτό που λες. Θα πρέπει να ζούμε στην πραγματικότητα και θα πρέπει να ζούμε στο ρεαλιστικό, ας μου επιτραπεί ο όρος. Δηλαδή, δεν είμαστε μια ξηρά αναβίωση του παρελθόντος με κάποια πρότυπα τα οποία έχουμε που πάνε στο παρελθόν και είναι ξεκομμένα από το σύγχρονο άνθρωπο. Η δική μας η αισθητική, ο δικός μας ο τρόπος είναι ο τρόπος της ελληνικής καθημερινότητας. Δηλαδή πρέπει να ζούμε στο σήμερα. Και ζούμε στο σήμερα. Όπως είπα και πριν, δεν είμαστε εξωγήινοι. Είμαστε άνθρωποι, έχουμε αισθήματα, έχουμε φίλους, έχουμε φίλες. Ο πατέρας μας, η μάνα μας, οι γονείς μας είναι χριστιανοί ή είναι κάτι άλλο. Δεν ξέρω τι. Και μπαίνουμε μέσα στη σύγχρονη πραγματικότητα. Άρα ο νους μας πρέπει να είναι έγχρωμος. Δεν μπορεί να είναι ασπρόμαυρος. Συμφωνούμε, δεν μπορεί να είναι δογματικός. Και εδώ θέλω να το ξεκαθαρίσω αυτό, γιατί υπάρχουν και άνθρωποι σε αυτό που λέγεται ελληνικός χώρος, οι οποίοι είναι δογματικοί, δεν κοιτάνε τίποτα, λένε αυτό είναι τέλος. Όχι, δεν είναι έτσι. Θα πρέπει να τα δούμε τα πράγματα και μέσα στη σύγχρονη πραγματικότητα. Εκεί θέλω να σε πάω πίσω πάλι. Γι' αυτό με συγχωρείς, και ο ναός στη δεύτερη του φάση θα γίνει έγχρωμος. Αυτό ήταν κάτι που ήθελα πολύ να σε ρωτήσω, γιατί είναι κάτι που το συζητάμε. Να το πούμε, μιας και το ανέφερες, ότι πώς φαντάζεσαι την καταρχάς αυτός ο ναός να πούμε ότι φτιάχνεται από μάρμαρο. Είναι μαρμάρινος, ακόμα και η οροφή του θα είναι μαρμάρινη. Τα μάρμαρα είναι από διάφορες περιοχές Ελλάδος. Παραδείγματος χάρη, το βλέπετε γύρω από τη θύρα, είναι πεντελικό μάρμαρο, σπάνιο κομμάτι πεντελικού μαρμάρου που εξασφαλίσαμε και μπήκε εκεί. Στο πλάι είναι μάρμαρο που έρχεται από άλλο συγκεκριμένο μέρος της Ελλάδος, από τη Θάσο. Σε άλλο σημείο, το υπέρθυρον θα είναι ειδικό μάρμαρο που έρχεται. Δηλαδή, είναι συνδυασμό μαρμάρων, γιατί το μάρμαρο είναι ζωντανό υλικό. Είναι μάρμαρα λοιπόν από όλες τις περιοχές της Ελλάδος. Δεν μπαίνει τίποτα που δεν είναι από την Ελλάδα εδώ. Και μας είπες ότι και ενεργειακά πιστεύεις στο μάρμαρο. Ενεργειακά βεβαίως πιστεύω στο μάρμαρο, και το μάρμαρο λαμβάνει βαθιά ενέργεια. Και τη δική μας και του περιβάλλοντος. Αν θα πας και το ακουμπήσεις τώρα, θα του δώσει ενέργεια. Είναι δεδομένο. Είναι απορροφητήρας ενεργείας. Είναι μετασχηματιστής αν θες ενεργείας. Θα είναι όλος από μάρμαρο, θα υπάρχει ζωοφόρος γιατί είναι ιωνικός ναός, θα υπάρχουν φατνώματα, θα υπάρχουν γύσα, θα υπάρχουν περικιόνια, θα είναι τα πάντα μέσα. Θα είναι όπως θα βλέπεις ένα αρχαιοελληνικό ναό. Εδώ λέγεται περιοχή γη του Πανός. Δηλαδή, άμα θα το βάλεις και στο διαδίκτυο, γράψεις Land of Pan, έτσι θα το σε βγάλει, έχει στίγμα. Ναι. Και είναι κοντά στα Τρόπαια. Στο Καλιάνι, το χωριό πιο κοντά, στην Αρκαδία. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε κάτι μοναδικό. Οι θύρες θα είναι δίφυλες όπως οι αρχαίες ελληνικές. Περίτεχνα φτιαγμένες με πηγάσους, με μεάνδρους κτλ. Ο χώρος θα υπάρχει βωμός λειτουργικός για να γίνονται οι προσφορές των πιστών. Λειτουργικός, να χέουν το μέλι, το γάλα, τις προσφορές των καρπών.
λειτουργικός ναός, μαρμάρινος επίσης. Θα υπάρχουν υδροροές μαρμάρινες και θα ζωγραφιστεί όλο. Θα ζωγραφιστεί κάθε λεπτομέρεια από ειδικούς τεχνίτες, θα ζωγραφιστεί κυρίως με τα βασικά 3 χρώματα των αρχαίων Ελλήνων. Μπλε, κόκκινο και κίτρινο και τις αποχρώσεις τους. Οπότε θα είναι έγχρωμος ναός. Θα είναι έγχρωμος. Όπως και το άγαλμα το εσωτερικό του πανός που ήδη είναι έτοιμο, απλά το έχουμε τοποθετήσει λόγω εργασιών, είναι έγχρωμο. Και έχει φτιαχτεί από την Ντέμπορα Κόντε, η οποία είναι γλύπτης παγκοσμίου φήμης, με έδρα τώρα τον Τάραντα της Μεγάλης Ελλάδας. Το έχει φτιάξει αυτή και ήρθε εδώ με μεταφορική. Αξίζει να ξαναπείς αυτό που είχες πει, ότι εσύ έχεις μία πάλι βιωματική επαφή με αυτό που πάντα ονομαζόταν η Μεγάλη Ελλάδα. Ναι, από το 1996 μέχρι σήμερα έχω μια διαρκή επαφή με ομάδες, με ανθρώπους στη Μεγάλη Ελλάδα, Μάνια Γκρέτσα, η οποία Μεγάλη Ελλάδα, για όποιον πάει, θα καταλάβει ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά. Γεωγραφικά περιλαμβάνει Σικελία και από την Νάπολη και κάτω. Μιλάμε για γεωγραφικές περιοχές αλλά και πληθυσμούς σήμερα, οι οποίοι αφυπνίζονται και ζητάνε την επιστροφή στην αρχαία ελληνική θρησκεία και τα πάτρια. Είπες κάτι πάρα πολύ όμορφο, θα ήθελα να το ξαναπείς, για το ναό της Ήρας και πώς οι σύγχρονοι καθολικοί βγάζουν φωτογραφίες. Ναι, μιλάς για τον Ακράγαντα, Γκριτζέντο. Θέλω να σου κάνω και μια άλλη παρατήρηση για να καταλάβεις ότι υπάρχει συνέχεια. Το Ρένιο ντelle Due Sicilie, το οποίο κατέλησε ο Γκαριμπάλντι, ο οποίος Γκαριμπάλντι μπορεί σε όλη την άλλη Ιταλία να αναγνωρίζεται, αλλά στον Νότο δεν είναι ήρωας, είναι δολοφόνος. Αυτό ακριβώς το Ρένιο ντelle Due Sicilie, και είναι και η δυναστεία των Μπορβόνων, μπράβο, οι Μπορμπόνιτσι, το ξέρεις καλά, βλέπω, μπράβο. Οι Μπορμπόνοι με έδρα την Νάπολη. Αυτό το βασίλειο των 2 Σικελιών είναι η Μεγάλη Ελλάδα. Άρα τη Μεγάλη Ελλάδα την συνέχισε το Ρένιο ντelle Due Sicilie. Στο ναό της Ήρας, στον Ακράγαντα, Ήρας Λακινίας, και στο ναό της Κονκόρδια, della Concordia, της Ομόνοιας ή των Διοσκούρων, όπως ήταν στην αρχαιότητα, εάν δεν πάνε τα νηφεμένα ζευγάρια για να πάρουν φωτογραφία, ο γάμος δεν θεωρείται πως έχει το ίδιο κύρος βγαίνοντας από την εκκλησία. Δηλαδή πάνε οι νεόνυφοι και βγάζουν φωτογραφία και βίντεο στο ναό της Ήρας, η οποία ήταν προστάτητα του γάμου. Ναι. Παρότι και στην αρχαία ελληνική μυθολογία υπάρχει αυτό το παράδοξο ότι η Ήρα, προστάτητα του γάμου, είχε πρόβλημα στο γάμο της. Αυτό θέλει συζήτηση. Θέλει συζήτηση. Θέλει συζήτηση, γιατί η Ήρα είναι και η θεά των εξευμενισμών. Η Ήρα είναι η θεά των καθάρσεων. Αν οι Έλληνες και οι Ελληνίδες και κάθε άνθρωπος στον πλανήτη ήξερε πραγματικά τι είναι η ελληνική θρησκεία, ποια τα λειτουργικά της, ποιος ο συμβολισμός, και το έψαχνε περισσότερο, θα ανεκάλυπτε πραγματικά κάτι μοναδικό. Κάτι που θα τον βοηθούσε, εδώ είναι το σημαντικό, θα τον βοηθούσε στην καθημερινότητά του. Ναι. Γιατί εμείς αυτό το κάνουμε βιωματικά. Μα πιστεύω έτσι θα έρθει περισσότερος κόσμος. Και εδώ προσκαλούμε στη γη του Πανός, προσκαλούμε στη γη του Πανός κάθε άνθρωπο του πλανήτη που θέλει να έρθει εδώ, να δει το ναό, να δει τους γύρω χώρους που διαμορφώνουμε, και είναι πολλοί, να δει ουσιαστικά το ομότροπον, το οποίο προχωράει τώρα ταχύτατα, να έρθει να του μιλήσουμε πραγματικά για το πώς και αυτός μπορεί να γίνει μέλος. Ωραία, και ό,τι στοιχεία θέλεις πάνω στο επεισόδιο από κάτω θα τα βάλουμε. Όμως θα ήθελα να μας μιλήσεις λίγο για τον Πάνα, γιατί είναι ένας θεός για τον οποίο εμείς δεν έχουμε κάνει ακόμα κάποια εκπομπή. Είναι ένας θεός που κάποιοι ξεχνάνε, δηλαδή υπάρχει από πολλούς μια παρεξήγηση. Ωραία. Μείνε εδώ το βράδυ και να πάω σου δείξω τον Πάνα μέσα στο δάσος εδώ. Θα τον νιώσεις. Πίστεψέ με. Να πούμε λοιπόν πάνω σε αυτό. Ο Πάνας είναι παντού. Γι' αυτό και λέγεται και Παν. Όλη η φύση είναι Πάνας. Ο Διόνυσος και ο Πάνας, να ξέρεις ότι σε πολλά σημεία ταυτίζονται. Γι' αυτό και στον ορφικό ύμνο υπονοείται ότι είναι το ίδιο πράγμα. Όλοι είναι θεοί. Όλες είναι θεές. Ο Πάνας μάλιστα έχει μια τεράστια σημασία. Γιατί εκφράζει το σύμπαν. Είναι τα πάντα. Όπως και ο Διόνυσος, που ο Διόνυσος, εμείς ας πούμε στα αγάλματα των θεών που θα μπουν εδώ στο χώρο, γιατί σχεδιάζουμε να τοποθετήσουμε 13 αγάλματα των θεών, 12 συν το Διόνυσο, 12 συν την εστία. Η εστία είναι τα πάντα. Δηλαδή, αφεστίας άρχεστε, λέγανε οι πρόγονοι μας. Ξεκινάμε από την εστία. Ο Πάνας είναι όπως και η εστία το κέντρο. Και από εκεί απλώνεται ο Πλάτωνας, βέβαια, στο Φέδρο το λέει ξεκάθαρα, απλώνονται όλοι οι άλλοι θεοί. Είναι υπαρκτή και ο Διόνυσος και ο Πάνας, και δεν είναι μόνο 12. Είναι 1012, 10.012, γιατί ο Έλληνας έκανε και κάτι άλλο που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Για κάθε τόπο
έβαζε και μία θεότητα, είτε νύμφη, είτε δριάδα, είτε αμαδριάδα, είτε ποτάμι. Του δίνω ονομασία για ποιο λόγο? Για να σέβονται τη φύση και να μην τη ρυπαίνουνε. Άρα καταλαβαίνεις ότι όταν ένα ποτάμι είναι θεός, δεν θα πάει να ρίξει σαβούρα σου μέσα. Εντάξει, θα σκεφτείς πριν κόψεις ένα δέντρο όταν η περιοχή είναι ιερό άλσος. Πώς θα περιέγραψες τη φύση του Πανός, έτσι, μιας και είμαστε μπροστά στον αυτό που στο θα ναό είναι του. στο ναό του. Ο Για να Πάνας τον είναι τα τιμήσουμε. πάντα. Να τον τιμήσουμε. Ο Πάνας είναι τα πάντα. Αυτό θα σου έλεγα. Είναι τα πάντα. Όχι μόνο στη γη, αλλά και στο σύμπαν. Γι' αυτό λέμε σύμπαν. Ο Πάνας είναι παντού. Και γι' αυτό το λόγο έχει και αυτή την διπλή φύση την οποία έχει. Δηλαδή το κάτω το σώμα γήινο, το πάνω τα κέρατα. Που τα κέρατα δεν είναι κερασφόρος, και ο Μέγας Αλέξιος ήταν κερασφόρος. Ναι, ναι. Ο Σάμον Δίας. Έτσι. Και εκεί έτσι είναι οι πολλές Εκεί θα μπούμε σε ένα άλλο θέμα. παρεμηνίες, ναι, γιατί... Δεν υπάρχει καμία σχέση. Ο διάβολος περιγράφεται στην Παλαιά Διαθήκη, είναι δικός τους. Δεν είναι δικός μας. Έχεις βρει πουθενά τη λέξη διάβολος σε ελληνικό κείμενο? Όχι μόνο αυτό, αλλά... όχι, απάντησέ μου σε αυτό. Όχι. Την βλέπεις μέσα στην Παλαιά Διαθήκη συνέχεια. Άμα δεις τον Ιώβ, διαβάστε τον Ιώβ που του λέει πόθεν παραγέγονας, του λέει ο Γιαχβέ, ο πατέρας του Ιησού, του λέει πόθεν παραγέγονας, λέει τη γη γύρισα και να είμαι εδώ τώρα μπροστά σου. Άρα ποιος έχει σχέση με τον διάβολο? Λοιπόν, ο Πάνας δεν έχει καμία σχέση με τον διάβολο. Ναι. Εντάξει, το ξεκαθαρίσουμε. Όχι, και εκεί έτσι σαν μικρή παρένθεση έχει ενδιαφέρον, γιατί πολλές φορές έχουμε τα πράγματα στο μυαλό μας με έναν τρόπο και τελικά πιάσει και διαβάσει τα αρχικά κείμενα είναι τελείως διαφορετικά. Και ακόμα και στο χριστιανισμό η έννοια του διαβόλου είναι κάπως μεταγενέστερη. Δηλαδή στην Παλαιά Διαθήκη την κάθε αυτή δεν υπάρχει. Υπάρχει και δεν υπάρχει. Στον Ιώβ. Και όχι μόνο. Στον Ιώβ υπάρχει στην αρχή του, γιατί το είχα διαβάσει και πρόσφατα, ο σκοτεινός άγγελος. Όχι, είναι ο Ιωσφόρος, ο διάβολος. Είναι... Καλά, δεν θα διαφωνήσουμε σε αυτό. Πάντως είναι μια φιγούρα που κάθεται δίπλα στο Θεό, συνομιλεί με τον Θεό. Ναι. Δεν είναι εκεί κάτω στην κόλαση. Είναι δικός του. Ναι, είναι δικός του. Είναι δικός του. Κάνει κάπως και αυτό στο θέλημά του. Δηλαδή είναι μια τελείως διαφορετική. Μπράβο. Δεν είναι αυτό που λένε οι σύγχρονοι χριστιανοί, ο έξω από εδώ. Στον Ιώβ είναι κάτι διαφορετικό. Από εδώ. Ναι, Μα πάντα οπότε έχει τη φιγούρα. Να σου κάνω μια ερώτηση. Αν δεν υπάρχει ο διάβολος, υπάρχει ο χριστιανικός Θεός? Όχι, θα πεις ότι γιατί είναι υπάρχει ο φόβος. Καληνύχτα σας. Για να πάμε ξανά όπως αρχίσαμε στην ουσία. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που μας ακούνε και είμαι σίγουρος που ενδιαφέρονται για το καθαρά μυστηριακό κομμάτι. Πέραν του ιστορικού, ποιος ήταν ο Πάνος, τι είναι εδώ η Αρκαδία, τι κάνουμε. Προφανώς δεν είναι της ώρας κυριολεκτικά. Δεν είναι της ώρας. Αλλά εγώ διδάσκω μυστηριακή τι θεολογία. ωραία αυτό. Δηλαδή κάποιος που ενδιαφέρεται να μπει μέσα ως... σε αυτό που ονομάζουμε θεουργία. Ναι. Εντάξει, μπορεί να στείλει ένα email πολύ εύκολα στο info@estia.tv. Εστία, όπως τα ακούτε. Tango Victory. Ναι, Tango Victory. Ναι, και εκεί να πει ότι θα ενδιαφερόταν να μάθει περισσότερα και θα το απαντήσουμε. Θα το απαντήσω και προσωπικά βεβαίως. Θα ενδιαφερόμουν περισσότερο για τη μυστηριακή διδασκαλία. Για τη μυστηριακή, ναι. Εκεί μας στείλει αυτό το email, εγώ ευχαρίστω να το απαντήσω γιατί δεν υπάρχει και ο χρόνος δηλαδή, και μερικά πράγματα σίγουρα, δεν λέγονται. Δεν λέγονται εξού για μυστήρια. Απλώς θέλω να πω ότι αυτό γιατί κάνουμε και ξανακάνουμε εκπομπές και αντιλαμβάνομαι ότι οι περισσότεροι πλέον έχουν μπουχτίσει από τη θεωρία. Πάμε στο βίωμα, αυτό λέμε. Και θέλουν το βίωμα. Οι θεοί είναι εδώ. Ναι. Δεν φύγανε ποτέ. Απλά εμείς οι δέχτες δεν ακούμε τον μπομπό. Καιρός να το ξανακούσουμε λοιπόν. Εντάξει. Βαγγέλη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μιχάλη, μου χάρηκα πάρα πολύ. Νομίζω ότι κάνετε μεγάλο έργο. Και συγχαρητήρια για το έργο που κάνετε στο κανάλι σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Thank you very much for listening. I hope you got something out of it. I definitely did. So you can write, you can comment, you can click subscribe. Please consider supporting us on Patreon. And yes, as I'm reminding constantly, the survey. Thank you very much. Thank you very much.